Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα συνεχίσουμε την αναφορά μας στα Ιερά Κείμενα του πρώτου αιώνα. Θα επικεντρωθούμε στη μελέτη του Ευαγγελίου του Ματθαίου. Τα 4 Ευαγγέλια παρουσίασαν τον Ιησού μέσα από το πλαίσιο της δικής τους εμπειρίας. Οι μελετητές, οι ιστορικοί, οι ερευνητές της βίβλου επικεντρώνονται στην ιδιαιτερότητα των Ευαγγελίων, ώστε να καταφέρουν να ανασυνθέσουν αυτό που συνέβαινε στις πρώτες χριστιανικές κοινότητες κατά τη διάρκεια της συγγραφής των Ευαγγελίων. Τα Ευαγγέλια είναι 4, τα κανονικά Ευαγγέλια, αυτά δηλαδή που συνθέτουν τον κανόνα της Εκκλησίας. Από τα 4 Ευαγγέλια, τα 3 συνδέονται μεταξύ τους με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Αυτός ο τρόπος τα ονομάζει συνοπτικά Ευαγγέλια, εφόσον συνοψίζουν με τον ίδιο τρόπο, με τη χρήση θα λέγαμε της ίδιας οπτικής γωνίας, της ίδιας μιας παρεμφερούς ερμηνευτικής ανάγνωσης, τη διακονία, την επίγεια διακονία, τη ζωή, το μαρτύριο, το θάνατο και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Η πρώτη λέξη θεωρώ που θα μπορούσε να χαρακτηρίσει αυτά τα Ευαγγέλια είναι η λέξη αφήγησης. Είναι αφηγηματικά Ευαγγέλια. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό που η ιστορική έρευνα, η ιστορική μελέτη, η κριτική δηλαδή μελέτη των αρχαίων κειμένων μας οδηγεί στο συμπέρασμα πως τα κείμενα των Ευαγγελίων δεν είναι ιστορικά κείμενα. Δεν μπορούμε δηλαδή να τα αντιμετωπίσουμε όπως θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε, να αναλύσουμε και να επικεντρώσουμε την έρευνά μας, τη φιλοσοφική μας έρευνα προκειμένου στα κείμενα του Πλάτωνος ή του Αριστοτέλη. Τα Ευαγγέλια εν προκειμένου είναι θεολογικές επεξηγήσεις. Άρα τα κριτήρια της ιστορικής ανάλυσης είναι διαφορετικά, είναι σαφώς πιο περιορισμένα. Τα Ευαγγέλια γράφτηκαν αρκετά χρόνια μετά το θάνατο του Ιησού. Η ιδιαιτερότητα των Ευαγγελίων συνίσταται στο γεγονός πως δεν αναφέρονται επισήμως οι συγγραφείς τους. Έτσι, αυτό αποτελεί ένα άλλο πρόβλημα της οριοθέτησης, της χρονολόγησης και της συγγραφικής ταυτότητος των Ευαγγελίων. Το αρχαιότερο Ευαγγέλιο παρά ταύτα, η ιστορική έρευνα και κυρίως οι μελέτες που έχουν ενταθεί μετά τα μέσα του 20ου αιώνα είναι του Μάρκου. Είναι το αρχαιότερο Ευαγγέλιο. Χρονολογείται γύρω στο 70 μετά Χριστόν, λίγο πριν την πτώση της Ιερουσαλήμ. Αποτελείται από 16 κεφάλαια, άρα είναι το συντομότερο και το αρχαιότερο των Ευαγγελίων. Το Ευαγγέλιο του Ματθαίου, για το οποίο σήμερα θα μιλήσουμε, επικυρώνει, στηρίζεται, βασίζεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό στις πηγές του Μάρκου. Σε αυτό το σημείο είναι χρήσιμο να τονίσω πως η διερεύνηση, η αξιολόγηση των πηγών και των κριτηρίων αυτών ως προς την αλήθεια τους και τις πληροφορίες που μας δίνουν αποτελεί ίσως το σημαντικότερο πρόβλημα της ιστορικής μελέτης. Τι θέλω να πω? Αυτό που απασχολεί την ιστορική ανάγνωση των αρχαίων κειμένων είναι η διερεύνηση των πηγών. Απλούστερα, η ερώτηση τίθεται ως εξής. Από πού αντλεί τις πληροφορίες του ο συγγραφέας ενός Ευαγγελίου, εφόσον δεν είναι αυτόπτης ή αυτίκος μάρτυρας? Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι υπήρξαν παραδόσεις προφορικές ή γραπτά κείμενα, τα οποία είχαν βρεθεί σε κυκλοφορία πολύ πριν την εδραίωση, την συγγραφή και την κυκλοφορία των πρώτων επίσημων γραπτών πηγών που ονομάζουμε Ευαγγέλια. Η ιστορική έρευνα, η ανάλυση των γραφών
μας έχει οδηγήσει στο συμπέρασμα πως τα 20 χρόνια που μεσολαβούν, τα 30 μάλλον χρόνια που μεσολαβούν από το θάνατο του Ιησού μέχρι την υποτιθέμενη ημερομηνία που εικάζουν οι ιστορικοί πως είναι αληθής, της συγγραφής του πρώτου Ευαγγελίου, αυτό είναι του Μάρκου, υπήρξαν κάποιες πηγές οι οποίες απετέλεσαν την κύρια πληροφορία μέσω της οποίας ο Μάρκος συνθέτει τις δικές του πληροφορίες, τη δική του περιγραφή, τη δική του εμπειρία για τη ζωή και το έργο του Ιησού. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι υπήρχε μια πρώτη πληροφορία η οποία είχε τεθεί σε κυκλοφορία. Αυτές τις πληροφορίες, τις άγραφες, στο χώρο της ιστορικής μελέτης, τις ονομάζουμε Q, από τη γερμανική λέξη Quelle, που Quelle ονομάζεται η ίδια η πηγή. Άρα λοιπόν ο Μάρκος αντλεί τις πληροφορίες του από τις προφορικές παραδόσεις ή τα πρώτα χειρόγραφα που κυκλοφορούσαν αποσπασματικά για 30-40 χρόνια από τους πρώτους ακολούθους του Ιησού. Άρα εφόσον ο Ματθαίος, ακολούθος, έπεται του Μάρκου, σημαίνει πως αντλεί τις πληροφορίες του από τον Μάρκο και εμέσως από τις πηγές του Μάρκου, δηλαδή τα Q-documents. Ο Μάρκος όμως και τα Q-documents αποτελούν μία πηγή. Αυτό σημαίνει ότι όλες οι άλλες πληροφορίες που μας αγγέλει το Ευαγγέλιο του Ματθαίου προέρχονται από κάποιες άλλες πηγές που πιθανώς δεν γνώριζε ο Μάρκος. Άρα, πάλι στο χώρο της ιστορικής έρευνας προστίθεται άλλος ένας όρος, αυτές δηλαδή οι πηγές του Ματθαίου. Συνοψίζοντας, θα μπορούσαμε να πούμε πως το Ευαγγέλιο που ακολουθεί, το πρώτο χρονολογικά Ευαγγέλιο, αυτή τη στιγμή δεν λέμε στη σπουδαιότητα της πληροφόρησης ή στη δημοφιλία ή στο χαρακτήρα, την αφηγηματικότητα του Ευαγγελίου, ομιλούμε μόνο χρονολογικά. Άρα, εφόσον το Ευαγγέλιο του Μάρκου προηγείται του Ματθαίου, σημαίνει ότι ο Ματθαίος αντλεί τη βάση των πληροφοριών του από τον Μάρκο. Ό,τι όμως δεν υπάρχει στο Μάρκο ή δεν το γνώριζε ο Μάρκος και το γνωρίζει ο Ματθαίος, προφανώς προήλθε από μία άλλη πηγή. Αυτή η πηγή ονομάζεται M. Με αυτή την ίδια τη λογική, ο Λουκάς ακολουθεί το Ματθαίο και το Μάρκο και τα Q-documents και ό,τι δεν υπάρχει στο Ματθαίο και στο Μάρκο και υπάρχει στο Λουκά, σημαίνει ότι ο Λουκάς διαθέτει κάποια άλλη πηγή που δεν τη διέθεταν οι δύο προηγούμενοι. Για παράδειγμα, αν ανατρέξουμε στο κεφάλαιο της Σταύρωσης του Ιησού Χριστού, θα δούμε ότι στο Μάρκο, κατά τη διάρκεια της ανάβασης του Ιησού στο μαρτύριο του Γολγοθά, για να σταυρωθεί, ο Ιησούς είναι σιωπηλός, δεν συνομιλεί με κανέναν. Κατά τη διάρκεια της σταύρωσης δεν συνομιλεί με τους ληστές, δεν συγχωρεί, παρά μόνον είναι στην αποκορύφωση του Θείου Δράματος, ακούμε την κραυγή του Ιησού, «Ελόι, Ελόι, λαμά σαμπαχθάνι», «Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειπες, γιατί με εγκαταλείπεις, Θεέ μου». Στο Λουκά, εν αντιθέσει, κατά τη διάρκεια της μαρτυρικής ανόδου του Ιησού στο Γολγοθά, ο Ιησούς συνδιαλέγεται με τις γυναίκες, μιλάει μαζί τους. Υπάρχουν οι ληστές στο Σταυρό. Υπάρχουν δηλαδή πολλά διαφορετικά γεγονότα τα οποία δεν προϋπάρχουν στο Μάρκο. Υπάρχουν λοιπόν πολλές αναφορές σε μια συγκριτική παράλληλη ανάγνωση των Ευαγγελίων και είναι πρόδειλο ότι κάθε ξεχωριστός Ευαγγελιστής, κάθε ξεχωριστός συγγραφέας παρουσιάζει τον Ιησού στο πλαίσιο της δικής του εμπειρίας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στην πρώτη μας γενική αναφορά, αφού εξετάσαμε συνοπτικά και με απλό τρόπο την ενότητα, τη συνδεσμολογία και τα κύρια χαρακτηριστικά των συνοπτικών Ευαγγελίων, μπορούμε να κλείσουμε με μία
πιο λεπτή παρατήρηση. Εφόσον τα συνοπτικά Ευαγγέλια συνδυάζονται μεταξύ τους, αντλώντας πληροφορίες από την αρχαιότητα του προηγούμενου Ευαγγελίου, είναι εύλογο κάθε Ευαγγέλιο απλά να προσθέτει πληροφορίες. Δηλαδή, αν ο Μάρκος προηγείται του Ματθαίου, σίγουρα ο Ματθαίος προσθέτει κάποια πράγματα τα οποία πιθανώς ο Μάρκος δεν τα είχε μέσα στην αφήγησή του. Για παράδειγμα, στο Ευαγγέλιο του Μάρκου, μάλλον το Ευαγγέλιο του Μάρκου, το 95% του Ευαγγελίου εμπεριέχεται στο Ματθαίο και το 50 με το 55% της αφηγηματικής δραματουργικής πληροφόρησης του Μάρκου, των γεγονότων, αυτολεξί εμπεριέχονται στο Ματθαίο. Το ερώτημα που τίθεται και μια δυσκολία πια στην ιστορική διερεύνηση της συνάφειας, της συνδεσμολογίας των Ευαγγελίων είναι το εξής. Γιατί κάποιες φορές, ενώ προϋπάρχει το κείμενο καταγεγραμμένο, αφαιρούνται κάποια πράγματα και δεν προστίθενται. Για παράδειγμα, στο Ευαγγέλιο του Μάρκου, στο 10ο κεφάλαιο, 45ο στίχος, μια κλειδί αποτύπωση του κατά Μάρκον Ευαγγελίου, ο Ιησούς ομιλεί και εμφανίζεται ως απόϊχος του προφήτη Ισαΐα, ως πάσχων υπηρέτης, ο οποίος ήλθε για να υπηρετήσει, όχι για να υπηρετηθεί, και να προσφέρει τη ζωή του ως λύτρο υπέρ των πολλών. Είναι μια συνταρακτική μαρτυρική ομολογία ότι ο Ιησούς εξηλαιώνει τον πεπτοκότα άνθρωπο. Τον άνθρωπο ο οποίος μέσα από την αμαρτία έχει χάσει το σύνδεσμό του με το Θεό. Ο μαρτυρικός θάνατος, το αίμα του Ιησού στο Σταυρό, είναι εκείνο που αποκαθιστά, διώχνει την αμαρτία και μέσα από την σταυρική του θυσία επανορίζει την αρχή της συμφιλίωσης του ανθρώπου με το Θεό. Είναι η αρχή της Καινής Διαθήκης, η θυσία πια φεύγει από τα ζώα, φεύγει από τον τράγο, ο οποίος ελευθερωνόταν την ημέρα της εξηλαίωσης των Εβραίων, πάει πάνω στον Ιησού και ο Ιησούς ανοίγει την προοπτική, την οδό, τη γέφυρα της συμφιλίωσης του ανθρώπου με το Θεό. Πολύ σημαντικό μήνυμα. Για παράδειγμα, αυτό το μήνυμα λοιπόν ως πληροφορία αργότερα δεν το συναντάμε στο Λουκά. Στο Ευαγγέλιο του Λουκά δεν υπάρχει αυτή η λέξη. Η λέξη δηλαδή λύτρον κυριαρχεί στο Μάρκο, ενώ στο Λουκά δεν υπάρχει. Αυτό το αναφέρω ως ένα παράδειγμα για να επανέλθω κλείνοντας την πρώτη μας αναφορά στη βασική, θεωρώ, λεπτομεριακή παρατήρηση ότι τα Ευαγγέλια συντίθενται μέσα από τους συγγραφείς τους, εν προκειμένου τους Ευαγγελιστές, μέσα από το χρώμα, την αφηγηματικότητα, το βλέμμα, την πεποίθηση, την αντίληψη, την κατανόηση κάθε ξεχωριστού συγγραφέα μέσα από τη δική του εμπειρία. Κλείνοντας την πρώτη ενότητα να πω λοιπόν πως το Ευαγγέλιο του Ματθαίου, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι το δημοφιλέστερο των Ευαγγελίων. Όλοι λίγο πολύ ξέρουν μια ρίση από αυτό το Ευαγγέλιο. Περιγράφεται η γέννηση του Ιησού, η μάγη, η φυγή στην Αίγυπτο, η επί του όρους ομιλία, οι μακαρισμοί. Ο Ματθαίος προσδίδει το πλαίσιο, το βασικό σχήμα και το χρώμα στην εικόνα του Ιησού της πρώτης Εκκλησίας. Ο Ιησούς μας γίνεται αντιληπτός μέσα από το Ματθαίο μέχρι να φτάσουμε στο 26ο κεφάλαιο στην αφήγηση των παρθών του και κυρίως πια στο γεγονός της Ανάστασης, όπου εκεί πλέον ο Ιησούς από μία προφητική μορφή η οποία συνδυάζει την λύτρωση του άκαρπου Ισραήλ και τον επαναπροσδιορισμό του ηθικού νόμου μέσα από τη δικαιοσύνη, την όξυνση δηλαδή της ηθικής, γίνεται
η καθολική πια για όλον τον κόσμο, για όλη την ανθρωπότητα, μαρτυρική, λειτουργική, δρώσα εκκλησία. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν το Ευαγγέλιο του Ματθαίου απετέλεσε ένα σημαντικό λίθο από τον πρώτο αιώνα, κυρίως στους πρώτους αιώνες, της εδραίωσης του προσδιορισμού εκείνων των ανθρώπων που θα ορίσουν τη νέα εκκλησία του Θεού στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Για αυτά όμως τη δομή και τα χαρακτηριστικά του Ευαγγελίου του Ματθαίου θα μιλήσουμε αμέσως μετά.